3J. Βλάκα! One J. Batmana. Τελικά ήταν όλα στο μυαλό μου στα αλήθεια. Μήπως είμαι τρελός? Οι subscribers μου πώς έβλεπαν τους χαρακτήρες τόσο καιρό? Μήπως δεν υπάρχουν ούτε αυτοί? Τα χάλασες, βλάκα! Ο Πατμάνας που είναι? Ποιος? Ο 1J? Στο εννιάτικα από τώρα! Σύσκεψη! Τώρα! Τρίτη σύσκεψη! Αφού έτσι λέει ο τίτλος. Εσύ σκάσε! Εγώ δεν χρειάζεται να περπατάω. Είμαι σε όλες τις σκηνές χωρίς να το ξέρετε. Μπορεί κάποιος να μου εξηγήσει τι στον Πούτσο έγινε? Όχι εσύ! Τι θυμάσαι? Θυμάμαι ότι σαν μιλούσαμε ξαφνικά ήμουν μόνος μου και μετά ξύπνησα στο πάτωμα. Θυμάμαι τι έγινε ενδιάμεσα. Λιποθύμησες. Πώς λιποθύμησα? Ευχαριστώ 1J, εννοώ γιατί Σου έβαλα χάπι στο νερό. Χαχα αστείο, πείτε μου τι έγινε. Σου έβαλα χάπι στο νερό, σου λέω. Εγώ δεν θυμάμαι τίποτε από αυτά. Εσύ δεν ξέρεις γενικά τι γίνεται. Νομίζεις ότι εδώ είναι Gotham? Ποιος? Μου έβαλες χάπι στο νερό? Ναι. Είχα νερό. Επειδή δεν φαίνονταν στο βίντεο δεν σημαίνει πως δεν είχες. Να το. Explain. Σου είπα να μην πετάς αγγλικές λέξεις. Τέλειωνε! Θυμάσαι που μιλούσες με τον 1J? Σου έγραφε σε χαρτί πως θέλει να ανοίξει δικό του κανάλι. Την ώρα που μιλούσες σου έβαλα χάπι στο νερό. Χάπι που σε ζαλίζει. Και πότε ήπια νερό? Μετά που μιλούσες με τον βλάκα. Απλά δεν το έδειξε η κάμερα. Το έβγαλα στο edit. Γιατί μου έβαλες χάπι? Για να σου κάνουμε φάρσα, κόμμα να ξυπνήσεις λίγο. Εξήγα μου λίγο. Όχι, δεν είμαι βλάκας, προσπαθώ να καταλάβω τι έγινε. Κοίτα, ήπιας το χάπι, ζαλίστηκες. Ξεκίνησες να λες κάτι μαλακίες, μιλούσες μόνος σου λες και δεν μας έβλεπες καν. Εκείνη την ώρα κρυφτήκαμε στις τουλάπες για να νομίζεις όντως ότι δεν υπάρχουμε. Θα κάνετε high five σε κάθε σύσκεψη επεισόδιο? Σκάσε. Μετά λιποθύμησες κάτι που δεν περίμενα να γίνει αλλά ήταν αστείο. Σαν πουτάνα έπαιζες στο πάτωμα. Στο πάτωμα. Εσύ είπες ότι δεν θυμάσαι τίποτε. Ποιος? Και αυτό ήταν φάρσα για σένα? Και πολύ καλή φάρσα μάλιστα. Εδώ δεν κάνουμε κάτι ψεύτικες φάρσες σαν κάποιους άλλους στο YouTube. Είπες ότι... Σταμάτα! Έχουμε ακόμα 3 μήνες. Είπες ότι ήθελες να μου κάνεις φάρσα ακόμα να ξυπνήσω λίγο. Τι εννοείς? Δεν ζαλιστήκες? Υποτίθεται. Δεν ξεκίνησες να αμφιβάλλεις αν υπάρχουμε? Ναι. Δεν φοβήθηκες πως δεν υπάρχουμε? Ναι. Ακριβώς! Φοβήθηκες πως δεν υπάρχουμε. Φοβήθηκες επειδή κατά βάθος ξέρεις πως μας χρειάζεσαι. Όλο αυτό ήταν για να μου αποδείξεις ότι σας χρειάζομαι. Ναι! Ναι ρε μαλάκα! Εσύ σκάσε. Πρώτα... Εσύ σκάσε. Πρώτα, ο λόγος που φοβήθηκα πως δεν υπάρχετε δεν ήταν επειδή σας χρειάζομαι. Τότε φοβήθηκα γιατί αν όντως τόσο καιρό δεν υπάρχετε σημαίνει είμαι τρελός. Απλά νόμιζα ότι τρελάθηκα.
Άι γαμίσου. Και δεύτερο, πώς ήξερες ότι αν έπινα το χάπι θα αμφισβητούσαν υπάρχετε? Επειδή έτσι έγραφε το σενάριο σου. Τόσο καιρό οι χαρακτήρες έδειχναν τις διαφορετικές μου πλευρές. Ο 3J ήταν η hip hop μου πλευρά, ο Βλάκας ήταν κάτι που με φωνάζανε στο σχολείο. Ο 1J είναι η ήσυχη μου πλευρά, γιατί πολλοί δεν το ξέρουν, αλλά εκτός κάμερας είμαι πολύ ήσυχος. What the fuck? Τι, αφού έγινες 2J έγινα 3J, δεν γίνεται να λείπει ο 3J. Γενικά είναι δύσκολο να φύγει χαρακτήρας όταν όλοι είμαστε ένα και ο καθένας είμαι εγώ. Μην προσπαθείτε να τους διώξετε. Πόρε πούστη μου, με έχετε τρελάνει εσείς. Εγώ δεν έχω καμία σχέση με αυτούς. Εγώ είμαι ο Μπαρμάνας. Αλλά έχω ένα μυστικό να σας πω. Τι? Εγώ είμαι ο εκφωνητής. Σκάσε. Καλά, πλάκα κάνω. Θέλεις να μου πεις ότι εγώ έχω 2J μέσα μου και ο Βλάκας έχει 3J μέσα του? Ας το βάλουμε έτσι. I'm fucking crazy!